Στην παρουσίαση αυτή θα δείξουμε τη λειτουργία της αυτόματης οδήγησης μέσα από το MaximDL. Η λειτουργία αυτή και οι ρυθμίσεις της είναι διαθέσιμες μέσα από το παράθυρο Camera Control, το οποίο μπορούμε να το ανοίξουμε από το μενού View επιλέγοντας Camera Control Window ή πατώντας Ctrl W. Στο συγκεκριμένο παράθυρο, στην δεύτερη σελίδα Guide, βρίσκονται οι επιλογές και οι παράμετροι της οδήγησης. Πριν όμως μπορέσουμε να κάνουμε την οδήγηση, θα πρέπει να έχουμε βάλει από τη σελίδα Setup την οδηγητική κάμερα όπως και την κύρια κάμερα. Συνήθως στο κάμερα 2 εμφανίζουμε την οδηγητική κάμερα. Θα πρέπει λοιπόν μέσα από το Setup κάμερα να επιλέξουμε το μοντέλο της κάμερας. Φυσικά θα πρέπει να έχουμε εγκαταστήσει τον αντίστοιχο driver που απαιτεί το Maxim. Αφού έχουμε ρυθμίσει λοιπόν σωστά και έχουμε δοκιμάσει την οδηγητική κάμερα, ερχόμαστε στην σελίδα Guide για να δούμε λίγο τις ρυθμίσεις και τις παραμέτρους της οδήγησης. Το πρώτο πράγμα στο οποίο πέφτει το μάτι μας είναι οι επιλογές Aggressiveness, που είναι γνωστές από τα περισσότερα προγράμματα οδήγησης, που ρυθμίσουν την ευαισθησία στους δύο άξονες όσον αφορά το σφάλμα και τη διόρθωσή τους. Μια καλή τιμή για να ξεκινήσει κάποιος είναι το 5, η κλίμακα είναι από 0 έως 10. Αφού ρυθμίσουμε λοιπόν σωστά τις αρχικές τιμές του Aggressiveness, μπορούμε από την επιλογή Settings να ρυθμίσουμε περισσότερες παραμέτρους της οδήγησης. Θα πρέπει σίγουρα να ρυθμίσουμε τις παραμέτρους Calibration Time στον Χ και τον Ψ άξονα. Αυτές οι τιμές είναι σε δευτερόλεπτα και αντιστοιχούν στο χρόνο που κάνει Calibration το Maxim στους δύο άξονες. Εδώ πρέπει να φροντίσουμε να δώσουμε αρκετό χρόνο στον κάθε άξονα, ώστε να μπορέσει το Maxim να ανιχνεύσει την κίνηση των δύο αξώνων. Εμπειρικά, τιμές από 20 μέχρι 30 δευτερόλεπτα είναι συνήθως OK. Εδώ ακριβώς δίπλα μπορούμε να ενεργοποιούμε και να απενεργοποιούμε τις διορθώσεις συν και πλην στους άξονες. Αυτές τις ρυθμίσεις συνήθως δεν τις πειράζουμε, τις αφήνουμε ως έχουν. Κάτι σημαντικό, αν χρησιμοποιούμε EQ Mode στη σύνδεσή μας με τη βάση, θα πρέπει στην επιλογή Ctrl V να επιλέξουμε την επιλογή Telescope. Αν χρησιμοποιούμε οδήγηση με θύρα ST4, θα πρέπει να επιλέξουμε Guided Relays. Τώρα θα αφήσουμε το Telescope επειδή χρησιμοποιούμε EQ Mode. Η επιλογή Anti-Stiction είναι εξορισμού απενεργοποιημένη. Μπορούμε να την ενεργοποιήσουμε για τον Χ ή Ψ άξονα. Χ εννοείται είναι ο άξονας Ra και Ψ είναι ο Declination. Η επιλογή Anti-Stiction μπορεί να απενεργοποιήσει τις διορθώσεις στον άξονα που έχουμε επιλέξει προς τη μία κατεύθυνση μετά από ένα αριθμό κύκλων. Αυτό μπορούμε να το επιλέξουμε προαιρετικά για τον άξονα του Declination, ώστε να ελαχιστοποιήσουμε τις διορθώσεις και να έχουμε πιο ομαλή οδήγηση. Φυσικά, αν χρησιμοποιούμε dithering, που θα δούμε παρακάτω, καλό είναι αυτή την επιλογή να την έχουμε off. Εδώ κάτω δεξιά μπορούμε να ρυθμίσουμε τις παραμέτρους του binning για την κάμερα, ανάλογα με την εστιακή του τηλεσκοπίου του οδηγητικού και τον κόκκο της κάμερας. Θα βάλουμε bin 1 ή bin 2. Στην σελίδα Advanced συνήθως δεν χρειάζεται να πειράξουμε κάτι. Παρ' όλα αυτά, αν χρειαστεί, μπορούμε να ρυθμίσουμε τις μέγιστες τιμές διόρθωσης, ώστε να προλάβουμε το τηλεσκόπιο από το να κάνει μια πολύ μεγάλη διόρθωση. Και τίποτε άλλο που να είναι σημαντικό σε αυτή τη φάση. Αφού λοιπόν ρυθμίσουμε σωστά και τις τιμές στη σελίδα Settings, επιστρέφουμε στη σελίδα, στο παράθυρο του ελέγχου της κάμερας. Μπορούμε από την επιλογή Graph να εμφανίζουμε και να εμφανίζουμε το παράθυρο του γραφήματος της οδήγησης, ώστε να βλέπουμε και οπτικά τα σφάλματα.
Επίσης, ορισμένα πράγματα που μπορούμε να ρυθμίσουμε είναι εδώ στην επιλογή Options. Το Fine Aggressiveness, αν είναι ενεργοποιημένο, μας επιτρέπει να ρυθμίσουμε το Aggressiveness με δεκαδικές τιμές, ενώ αν το απενεργοποιήσουμε, ισχύουν ακέραιες τιμές. Οπότε ο καθένας το ρυθμίζει ανάλογα με τις ανάγκες του. Επίσης, κάτι που βοηθάει πάρα πολύ είναι το να κάνουμε calibration στις λήψεις που κάνει η οδηγητική κάμερα, είτε με ένα απλό dark, το οποίο το λαμβάνει η κάμερα εκείνη τη στιγμή, είτε με full calibration, δηλαδή να έχουμε τραβήξει από πριν ένα set darks, ενδεχομένως και flats για την οδηγητική, να τα έχουμε αποθηκεύσει σε ένα συγκεκριμένο folder και να έχουμε ρυθμίσει από πριν το MaximDL, ώστε να μπορεί να κάνει full calibration σε κάθε λήψη που κάνει η οδηγητική. Αυτό βοηθάει στην πράξη πάρα πολύ στην ανίχνευση των άστρων, έτσι και πιο πολύ στην ποιότητα της εικόνας. Κάτι άλλο που μπορεί να βοηθήσει πολύ είναι στην επιλογή Guider Settings Criteria. Εδώ μπορούμε να ορίσουμε τον τρόπο που θεωρεί το Maxim ότι έχει σταθεροποιηθεί η οδήγηση πάνω στο άστρο. Η εξορισμού επιλογή είναι το Maxim θεωρεί ότι έχει σταθεροποιηθεί μετά από έναν ορισμένο χρόνο που ορίζουμε, αλλά η ακόμα καλύτερη ρύθμιση είναι η δεύτερη, που ορίζουμε ένα μέγιστο σφάλμα σε pixels και μόνο όταν το σφάλμα πέσει κάτω από αυτήν την τιμή θεωρεί το MaximDL ότι έχει επιστρέψει η οδήγηση σε αποδεκτό σφάλμα, ώστε να συνεχίσει τις λήψεις. Αυτό είναι πολύ χρήσιμο όταν θα κάνουμε dithering, έτσι, το οποίο θα το δούμε παρακάτω. Τέλος, μπορούμε από την επιλογή Tracking Log, το οποίο είναι εξορισμού απενεργοποιημένο, μπορούμε να ορίσουμε κάποιο log, ώστε να καταγράφονται τα σφάλματα για περαιτέρω επεξεργασία. Λοιπόν, αφού έχουμε τελειώσει με τις αρχικές ρυθμίσεις, η διαδικασία για να ξεκινήσουμε την οδήγηση είναι η συνήθις που ακολουθούμε σε όλα τα προγράμματα οδήγησης, δηλαδή κάνουμε μια αρχική λήψη, επιλέγουμε δηλαδή Expose και πατάμε Start, ώστε αφού έχουμε εννοείται συνδέσει την κάμερα, στην παρούσα φάση δεν είναι διαθέσιμο το Start γιατί η κάμερα δεν είναι συνδεδεμένη. Αφού λοιπόν κάνουμε Start και πάρουμε μια απλή λήψη, επιλέγουμε ένα άστρο για οδήγηση, μετά επιλέγουμε Calibrate, ξανά Start, ξεκινάει η διαδικασία του Calibration, το MaximDL ανιχνεύει τους δύο άξονες και στο τέλος μας αναφέρει αν ολοκληρώθηκε με επιτυχία η διαδικασία. Και αφού γίνει και αυτό, ολοκληρωθεί και η διαδικασία του Calibrate, μπορούμε πλέον να επιλέξουμε την επιλογή Track και Start, οπότε ξεκινάει κυρίως η διαδικασία της οδήγησης. Τώρα, αν κάποιος θέλει να χρησιμοποιήσει τη λειτουργία του dithering, δηλαδή να μετατοπίζει ελαφρώς τις λήψεις, ώστε να λειτουργεί καλύτερο ο αλγόριθμος του stacking, τότε θα πρέπει από την πρώτη σελίδα και την επιλογή Auto Save, αφού έχει ορίσει τις λήψεις που θέλει να πραγματοποιήσει, να επιλέξει εδώ στις επιλογές του Dither την δεύτερη via Guider, ώστε το πρόγραμμα της οδήγησης να κάνει τις μετατοπίσεις και να ορίσει εδώ στο Max Pixels έναν αριθμό σε pixels που θα είναι η μέγιστη μετατόπιση. Το νούμερο που θα βάλουμε εξαρτάται από την εστιακή του τηλεσκοπίου και τον κόκο της οδηγητικής κάμερας, δηλαδή από το image scale της οδηγητικής, και όσο μεγαλύτερο είναι το image scale, τόσο μικρότερο νούμερο θα βάλουμε εδώ, γιατί αντιστοιχεί σε μεγαλύτερες μετατοπίσεις. Και αν λοιπόν έχουμε ενεργοποιημένο το Dither, μεταξύ των λήψεων θα δούμε ότι το Maxim μετατοπίζει τις λήψεις και μετά από κάθε λήψη περιμένει να σταθεροποιηθεί ξανά το οδηγητικό άστρο σύμφωνα με την τιμή που έχουμε ορίσει στην επιλογή Guider Setting Criteria, και αφού συμβεί αυτό προχωράει στην επόμενη λήψη.